Απόλυτα. Και αν κάποιος θέλει να κατακτήσει την Ολυμπιάδα, ένα πιάτο ρεβίθια είναι πολύ εύκολο. Τέλεια. Ολυμπιάδα. Ναι, νομίζω το έχουμε. Ρεβίθια, παιδιά. Θα σε ξαναδούμε τη Δευτέρα του Πάσχα. Δεν σε αφήνουμε τέτοια δυναμία. Μα τι να πω, να πω για τους ανθρώπους, να πω για τα ρεβίθια. Γιατί θέλεις να πω, πάμε Πάγκο. Πάμε Καναδά βασικά. Πάμε Καναδά. Πάμε, παιδιά. Σε μια... Ολυμπιάδα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σε καλά, πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Τι θα φάμε σήμερα? Σήμερα λάχανο, βέβαια. Πήγαμε σύγκλινο μάνις και λάχανο και λάχανο γιαχνί πολύ ωραίο στην κατσαρόλα. Τέλεια. Και σε ντολμά, δηλαδή, θα το τυλίξουμε? Όχι, λάχανο στην κατσαρόλα. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Είναι μια παραδοσιακή συνταγή από τη Βορεια Ελλάδα. Ωραία. Για να κεράσουμε λίγο λαχανάκι και στην Μανιτόμπα, που είναι καλή. Γνωστή θα γίνει της εκπομπής, δεν την ξέρουμε την κοπέλα, την Αναστασία Τερτίγκα Μιρένια, η οποία πήγε στον Καναδά, στο μακρινό Καναδά, στην Μανιτόμπα. Μανιτόμπα, Αναστασία. Γεια σου, Αναστασία, από τη Χατεχάκη. Ακούει η Μανιτόμπα. Καλημέρα. Σας ακούω, καλημέρα. Τι ώρα είναι εκεί, Αναστασία? Τώρα είναι 5 το πρωί. Νωρίς, αχάραγα. Είναι η ώρα που ξυπνάτε ή ξύπνησες για μας? Είναι η ώρα που ξυπνάω για να φτιάξω πρωινό για την κόρη μου, άρα μια χαρά. Εντάξει, πάλι καλά. Λοιπόν, Ελληνίδα, από πού είσαι από την Ελλάδα, Αναστασία? Από την Αθήνα. Στην Αθήνα ζούσα. Η καταγωγή μου είναι από τη Λαμία, αλλά γεννήθηκα και ζούσα στην Αθήνα. Και τα τελευταία 3 χρόνια ζω στο Winnipeg, στη Μανιτόμπα. Έχω έρθει εδώ από το 2014. Καταρχήν, πες μας, δώσ' μας το στίγμα ότι είσαι στην καρδιά του Καναδά, γιατί πολλοί κόσμος μπορεί να μην ξέρει τη Μανιτόμπα. Να μάθουμε πού είναι η Μανιτόμπα, γιατί εμείς την ξέραμε. Ψάξαμε στο χάρτη για να δούμε πού είναι. Και εσύ που τη βρήκες τη Μανιτόμπα, να μας πεις. Στον απέραντο Καναδά, γιατί είναι μια τεράστια χώρα, είμαστε ακριβώς στη μέση, στα Prairies, έτσι λέγεται εδώ. Είναι η πρωτεύουσα της πολιτείας, το Winnipeg, της πολιτείας της Μανιτόμπα. Είναι ένα από τα πιο κρύα μέρη του κόσμου, οφείλω να σας πω. Έχει -40, όντως. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια. Όντως. Τώρα είμαστε χαρούμενοι. Χθες λίγο ξεκίνησε να φαίνεται η άνοιξη, που αυτό σημαίνει για τα ελληνικά δεδομένα ότι φοράμε τα βαριά χειμωνιάτικα ελληνικά μπουφάν μας. Συγγνώμη, Αναστασία, υπάρχει ζωή στους -40? Φυσικά, κανονικότατα. Ο κόσμος κυκλοφορεί, τα σχολεία λειτουργούν κανονικά, οι δρόμοι κανονικά. Απλά κάνει κρύο. Εσύ πώς βρέθηκες στη Μανιτόμπα τώρα, πώς επέλεξε αυτό το μέρος από όλο τον Καναδά? Δόξα τω Θεώ, κοντεύει να πιάσει και αυτός μια ήπειρο ολόκληρη. Οι Έλληνες υπάρχουν παντού, καταρχάς. Να σας πω ότι η περιοχή που μένω, η πολιτεία που μένω, δεχόταν μεταναστευτικό κίνημα και είμαι μία από τους Έλληνες που αποφάσισαν να εγκαταλείψουν την Ελλάδα. Ο αριθμός βέβαια 1500 Έλληνες είναι φοβερός σε αυτή την πολιτεία, έτσι. Είμαστε μια μεγάλη κοινότητα. Γενικά ο Καναδάς είναι πάρα πολύ μεγάλος. Η πολιτεία της Μανιτόμπα έχει πολλούς Έλληνες, όπως και το Winnipeg που είναι η πρωτεύουσα, η οποία παρόλο που είναι η πρωτεύουσα της πολιτείας είναι μια μικρή πόλη. Είναι σαν μια ελληνική επαρχιακή πόλη. Η ελληνική κοινότητα εδώ είναι γιορτάζεται 100 χρόνια, Αναστασία. Άλλο συγκινητικό στοιχείο. Οι πρόγονοι πριν 100 χρόνια πήγαν στη Μανιτόμπα. Δηλαδή, τρομερά πράγματα. Ακριβώς. Είναι σοκαριστικό. Η κοινότητα όντως προχθές γιόρτασε 100 χρόνια. Είναι ένα μεγάλο milestone, είναι σημείο για την κοινότητα εδώ. Όλοι ήταν αρκετά ενθουσιασμένοι, γιατί όπως καταλαβαίνεις, να σκέφτεσαι ότι ήρθες το 2017 σε μια πολιτεία που κάποιος ήρθε τα 1900, είναι πολύ μεγάλο. Νιώθεις ξαφνικά και εσύ ότι είσαι ένα μέρος μιας κατάστασης και ότι ο κόσμος είναι παγκόσμιος. Αναστασία, μας αγαπάνε όλοι ανήκουμε παντού. Μας αγαπάνε τους Έλληνες εκεί, γιατί είδα προχτές και τον Τριντό που πήγε στην παρέλαση των Ελλήνων για την 25η Μαρτίου στο Μόντρεαλ και ο άνθρωπος, δηλαδή, μας αποθέωσε. Δεν το πίστευα ότι έβλεπα τον Τριντό να κάνει τον τελετάρχη, να φωνάζει «Ζήτω η Ελλάδα». Πώς είναι εκεί η σχέση μας? Τους Έλληνες τους αγαπάνε παντού. Γιατί γενικά είμαστε, ξέρεις, πρόσχαρος λαός. Παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το ελληνικό φαγητό. Δεν είναι τυχαίο ότι παντού υπάρχουν ελληνικά εστιατόρια. Εγώ παρόλο που ήρθα στον Καναδά, δεν άνοιξα εστιατόριο. Είμαι από τους ανθρώπους που έκανε κάτι διαφορετικό. Συγγνώμη. Λέω, να τελειώσουμε αυτό και θα μας πεις τι κάνεις εσύ εκεί. Πάμε πιο προσωπικά, να μας μιλήσεις για σένα. Θα σας πω. Γενικά, εγώ έχω μια πρωινή δουλειά και συνεχίζω αυτό που έκανα και στην Ελλάδα. Πού είναι? Ξεκίνησα
φτιάχνω αρωματικές δημιουργίες, ό,τι έχει σχέση με άρωμα. Στην Ελλάδα ξεκίνησα φτιάχνοντας σαπούνια και κεριά. Εδώ ασχολούμαι περισσότερο με το κερί. Φτιάχνω ένα πρωτοποριακό κερί, διαφορετικό από τα συνηθισμένα αρωματικό. Έχω ανοίξει τη δική μου επιχείρηση από το σπίτι. Είναι η δεύτερη δουλειά μου αυτή. Και η δεύτερη δουλειά που αγαπάς και το χόμπι που έκανες και επάγγελμα, και θυμόμαστε και τις προσπάθειες σου στην Αθήνα. Και είναι ωραίο ότι πήρες αυτή την ασχολία και την πήγες στον Καναδά. Σαπούνια, κεριά, βαπτιστικά, λαμπάδες είδαμε. Κάνω και λαμπάδες. Γενικά ασχολούμαι περισσότερο, ότι έχει περισσότερο με το άρωμα. Είναι το πάθος μου. Από μικρή αυτό ήταν το μεράκι μου. Δεν είναι τυχαίο ότι το παρατσούκλι μου είναι Μιρένια. Ο πατέρας μου με έλεγε έτσι από μικρή γιατί μου αρέσουν οι μυρωδιές και αυτό το όνομα με ακολουθεί πάντα και στον παγωμένο Καναδά. Η Μιρένια είναι η νεράιδα των αρωμάτων. Αυτό είναι το σύμβολό μου. Και εδώ πέρα το μότο με το οποίο βγήκα και άρχισα να πηγαίνω σε craft shows και έγινα γνωστή είναι το Send your troubles away. Δηλαδή, διώξε τα προβλήματά σου με το άρωμα. Τέλειο. Ναι. Και μου αρέσει που έχουν αρχίσει και σε γνωρίζουν και βγαίνεις και παραέξω σε τηλεοπτικά δίκτυα. Το Global News παρουσίασε πρόσφατα το εργαστήριό σου. Ωραίο, ναι. Για να δείξεις τη δουλειά σου, έτσι. Ήταν πολύ καλό γιατί για αυτούς είναι κάτι διαφορετικό. Το κερί που φτιάχνω είναι διαφορετικό από αυτά που υπήρχαν συνήθως εδώ πέρα. Καταρχάς είναι 100% φυτικό, υπάρχει μια πολύ μεγάλο κίνημα σε όλο τον κόσμο για οτιδήποτε φυσικό, είναι non-GMO, έχει απόλυτα καθαρή καύση. Έχω μάλιστα και ένα εδώ ανάψει παρόλο που είναι πρωί για σας. Δεν ξέρω αν το βλέπετε. Και λίγο μακριά για να το μυρίσουμε. Να το μυρίσετε. Δεν αισθανόμαστε όμως, Αναστασία, τη γλύκα σου και τη ζεστή καρδιά σου. Και πριν κλείσουμε, θέλουμε να μας στείλεις ένα μήνυμα από τον παγωμένο Καναδά, από την κοινότητα των 1.500 Ελλήνων. Αυτό που έχω να πω είναι, παρόλο που είμαι τόσο μακριά, όπως και όλοι μας, γιατί είμαστε πολύ νεομετανάστες εδώ πέρα, πάντα μου λείπει η Ελλάδα. Εδώ είναι το νέο μου σπίτι, αλλά η πατρίδα μου παραμένει η Ελλάδα. Σε περιμένουμε το καλοκαίρι. Με χαρά. Πολύ θα το ήθελα πάρα πολύ, γιατί το καλοκαίρι εδώ είναι σαν την άνοιξη την ελληνική. Φαντάσου. Πάει, έλα, ένα Αιγαίο, έστω ένα μαλλιακό ρε παιδί μου, εκεί που είσαι από τη Λαμία κοντά. Λοιπόν, να είσαι καλά, κουκλά μου. Ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη σύνδεση και καλή μέρα. Καλημέρα, παιδιά. 5 ώρα το πρωί. Τι φαντάσου, τι ζωή, Ρένια μου, μείον 40. Μπορεί να ζήσει στα σχολεία κανονικά, η ζωή κανονικά. Μείον 40. Κοίτα την Αθηνούλα εκεί πάνω μαζί με τον Αθηνούλα. Η Αθηνούλα είναι... Παρακαλώ ένα πλάνο στον συνάδελφο. Ανήκει στο τεχνικό προσωπικό. Έτσι. Και η Αθηνούλα θα μας πάει για διαφημισούλες. Και θα επιστρέψουμε σε λιγάκι. Μαγειρεύουμε με